κεραμική 40 χρόνια ίσως και παραπάνω. Επειδή στο χωριό μου από όταν γεννήθηκα φτιάχναν κεραμικά χρήσεως, δηλαδή στάμνες και πολλά άλλα αντικείμενα όπως ο κανάτες, όπως λεκάνες μικρές που τα λέγανε λεκανίδια και κάνανε σαλάτες και βάζανε μέσα φαγητό και τρώγανε ένα πύλινο αντικείμενο, χτυπούσανε και σπούσανε τα κουτσιά ή τα ρεβίθια ή οτιδήποτε άλλο, τα ματσαρίζανε, αυτό το λέγανε ματσάρισμα στο φαγητό, για να μπορούν να τα τρώνε πιο εύκολα και οι μεγάλοι άνθρωποι που δεν είχαν δόντια και τα μικρά παιδιά. Είχαμε τέτοια πάρα πολλά πράγματα που τα χρησιμοποιούσαν για την καθημερινότητα. Εγώ όταν πήγαινα στο σχολείο στην 5η τάξη ήθελα οπωσδήποτε να μάθω να φτιάχνω κεραμικά. Έβλεπα τους αγγιοπλάστες από εδώ και μέχρι 800 μέτρα, ίσως και παραπάνω, ήταν δεξιά και αριστερά όλο εργαστήρια κεραμικής που φτιάχνανε περίπου όλοι τα ίδια πράγματα. Θυμάμαι τα πρώτα χρόνια που ήμουν μικρός και από ό,τι άκουγα μετά, ότι φορτώναν από εδώ τα γαϊδούρια και πηγαίνουν σε άλλες επαρχίες για να πουλήσουν τα κεραμικά που φτιάχνανε και να φέρουν στο χωριό πράγματα τα οποία δεν υπήρχαν. Ας πούμε πατάτες, κουτσιά, έκαναν ανταλλαγή προϊόντων. Ότι οι άνθρωποι ήταν φτωχοί, αλλά όπου και να πηγαίναν τους λέγανε ρε παιδιά ελάτε μέσα να φάμε λίγο φαγητό. Ανεξάρτητα αυτό αν είναι καλό ή αν δεν είναι χρέας, αλλά και εσείς θα πεινάτε. Και τους φιλοξενούσαν όπως μπορούσαν οι άνθρωποι αυτή την εποχή και αυτό είναι κάτι που δεν το ξεχνώ ποτέ.